Πάμε τώρα να δούμε εδώ πέρα τι ακριβώς έχει συμβεί. Με τον κύριο Δραγασάκη, έχουμε τον κύριο Δραγασάκη. Τι είναι το Δραγασάκη εδώ? Τα τι άκουσε συνέβη? Και ο κύριος Δραγασάκης, όπως τα ακούνε ένας-ένας, ναι. Έτσι τα άκουσε και ο κύριος Δραγασάκης, ο οποίος προσπάθησε να συναντηθεί και αυτός με τη σειρά του, με τους εξαγωγείς για τα μακεδονικά προϊόντα. Ναι, ναι. Όπως ήταν επόμενο, υπήρξε ιδιαίτερη ένταση μεταξύ του Προέδρου Εξαγωγέων, του κυρίου Γιώργου Καρά Κωνσταντινόπουλου, και του ιδίου του κυρίου Δραγασάκη, καθώς ο κύριος Δραγασάκης θεώρησε, μάλλον του είπε ο πρόεδρος του Συνδέσμου, ναι, των Εξαγωγέων, ελάτε, λέει, μαζί μας σε επόμενες εκθέσεις να δείτε αν είναι βάσιμες οι ανησυχίες μας. Για να του απαντήσει λοιπόν ο κύριος Υπουργός ότι είναι αβάσιμες, υπερβολικές και με στοιχεία παραπληροφόρησης. Είναι επικίνδυνο. Όσα... Ναι, οι υπουργοί της κυβέρνησης είναι επικίνδυνοι. Βλέπω ότι οι Σκοπιανοί βάζουν πάνω στα προϊόντα το σήμα της Μακεδονίας και απαγορεύουν στα δικά μας προϊόντα να χρησιμοποιούμε. Έχουμε τον κύριο Κωνσταντόπουλο στη τηλεφωνική μας γραμμή. Πολύ ωραία. Να καλησπερίσουμε τον κύριο Κωνσταντόπουλο. Κύριο Κωνσταντόπουλο, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Για πείτε μας λοιπόν τι ακριβώς έχει συμβεί. Είστε ο πρόεδρος ΕΒΕ, να μας πείτε τι ακριβώς συνέβη και τι γίνεται. Δίνουνε στους Σκοπιανούς τις μακεδονικές ετικέτες? Τι δίνουμε, δεν σας ακούω. Στους Σκοπιανούς τις μακεδονικές μας ετικέτες? Τις πήραν μόνοι τους, δεν τις δίνουμε εμείς. Τις πήραν μόνοι τους από τη στιγμή που ονομάζονται, έτσι τους αναγνωρίσαμε και έχουν τη διεθνή αναγνώριση και τη δικιά μας πάνω απ' όλα τώρα όμως. Δεν υπάρχει ενδιάμεση συμφωνία, αλλά είναι αναγνωρισμένοι σαν χώρα η Μακεδονία. Παίρνουν από μόνοι τους και ονομάζονται τα προϊόντα τους μακεδονικά. Εδώ ονομάζονται ήδη οι Μακεδόνες, δεν ονομάζονται τα προϊόντα τους μακεδονικά. Ονομάζονται λοιπόν μακεδονικά προϊόντα, μακεδονικά κρασιά, μακεδονικά τα πάντα. Να σκεφόμαστε εμείς να τρέχουμε στα δικαστήρια, να δούμε το δίκαιό μας σε διεθνείς ομάδες, σε διεθνείς επιτροπές, να δούμε το δίκαιό μας, γιατί εμείς ονομαζόμαστε έτσι εδώ και 100 χρόνια. Αυτό είναι όλο. Θα το βρούμε το δίκαιο μας, κύριε Πρόεδρε. Δικαστές είναι, ξέρετε εσείς πάντα στη δικαιοσύνη, όταν πηγαίνεις, ότι βρίσκεις πάντα το δίκαιό σου. Και μάλιστα όταν αντιμάχονται εταιρείες, οι οποίες εμείς οι δικές μας θα λέμε ότι από τους παππούδες μας, τους πατεράδες μας βρήκαμε έτσι αυτές οι επωνυμίες, αυτά τα σχήματα έχουμε, δεν τα κατοχυρώσαμε γιατί ποτέ πιστεύαμε ότι θα πούν κερατή, κάποιος για τα αξιβητήσει και θα πούν οι άλλοι και θα πούν εμείς από το κράτος έχουμε, εγώ η Μακεδονία ονομαζόμαστε και θα τους ονομάσουμε. Είναι... Γιατί ο δικαστής θα πρέπει να μας δώσει δίκιο ή τους μένει ή τους δε. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι πλέξαμε. Πλέξαμε στα καλά καθόμενα να τρέχουμε μικρές εταιρείες, γιατί δεν είναι μεγάλες εταιρείες αυτές οι οποίες παράγουν μακεδονικά φασόλια, μακεδονικές υπεργές ή ελιές ή οτιδήποτε άλλο ή οποιοδήποτε άλλο προϊόν, να τρέχουν λοιπόν για να αποδείξουν το δίκαιό τους. Μάλιστα. Κύριε... Το οποίο δεν γίνεται, ναι. Κύριε Πρόεδρε, θα πρέπει να αλλάξουν τα πράγματα. Η Μακεδονία μας είναι μία και είναι ελληνική. Τα μακεδονικά προϊόντα μας είναι συγκεκριμένα και είναι τα δικά μας. Και σε αυτή την ευθύνη την έχει και φέρει αποκλειστικά ο Πρωθυπουργός και η παρέα του. Έτσι ακριβώς. Εμείς συνεχίζουμε να παράγουμε προϊόντα της μακεδονικής γης. Μαζί σας όλοι. Θα τα εξάγουμε όλα σαν προϊόντα μακεδονικής γης όλο τον κόσμο. Θα δίνουμε τις μάκες, de facto μάκες, όλες τις διεθνείς αγορές. Με το όνομά μας, αυτό που είχαμε πάντα, αυτό που βρήκαμε στους πατεράδες μας, στους παππούδες μας, στις εταιρείες μας, με το όνομα μακεδονικό μπροστά, μακεδονικά μπροστά. Αυτή τη μάχη θα συνεχίσουμε να τη δίνουμε και είμαστε περήφανοι και για τα προϊόντα μας και για τις επιχειρήσεις μας και πάνω απ' όλα για την καταγωγή και την ταυτότητά μας. Είμαστε μαζί σας, κύριε Κωνσταντόπουλο, γιατί είμαστε Έλληνες. Επειδή είμαστε Έλληνες. Να είστε καλά, γεια σας. Οι Ανθέληνες να πάνε να αλλάξουν χώρα. Μένουμε εδώ. Πάμε τώρα γρήγορα. Πάμε πριν το περάσουμε στις διαφημίσεις. Πάμε να δώσουμε κολαγόνα στους συνδεδιατές. Όχι ένα, αλλά δύο κολαγόνα για σήμερα. Ένα, δύο κολαγόνα, μόνο 39 ευρώ. Με ένα πρώτο τηλεφώνημα στο 210.000.